και να βγαίνει θα είναι όλος έτσι. Λοιπόν, η μέρα ξεκίνησε με την εκδρομή. Βλέπουμε ανάμεσα σε μένα και στο Γιούργα το αμάξι του Λεωνίδα, παρκαρισμένο, λαϊκή, εννοείται δεν μας ενημέρωσε κανείς ότι έχει λαϊκή. Όλα καλά θα πάνε. Ένα ακόμα καλοκαίρι, ένα καινούριο ταξίδι. Φέτος επιλέξαμε να περιπλανηθούμε στη Μακεδονία και στη Θράκη, ξεκινώντας από τη λίμνη Κερκίνη, καταλήγοντας στο Σουφλί στον Εύρο. Η γραμμή Μεταξά, που αποτελείται από οχηματικά έργα κατά μήκος των ελληνοβουλγαρικών συνόρων, αποτελεί το στόχο της πρώτης ημέρας. Ανεβαίνοντας προς τα ορεινά της λίμνης Κερκίνης, ο Γιώργας και ο Κρίς διασκεδάζουν. Να σου και ο Τόμ. Θαυμάζοντας τη λίμνη Κερκίνη, πάνω από το πολυβολείο Ήτσιου, ξαποσταίνουμε. Κατηφορίζοντας, ο Κρίς ξεκινάει τα προσπεράσματα. Γιώργα, θα περάσω από δεξιά. Όπα. Μάλλον δεν συνεχίζει ο δρόμος. Και εγώ βρίσκω το πρώτο αδιέξοδο. Για να δούμε. Λεωνίδα, περνάω αριστερά ή δεξιά ή οτιδήποτε ή δεν περνάω καθόλου. Δεν περνάει, παιδιά. Τουλάχιστον εγώ δεν βλέπω να περνάει. Θέλω να πάω να δει τσιγάρι κανένας άλλος. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω ότι περνάει, ρε φιλέ. Αφού πιστήκανε, ξεκινάμε. Και ο Κρίς συνεχίζει τα προσπεράσματα. Λεωνίδα, περνάω από αριστερά. Περνάει τον Λεωνίδα. Δάσκαλε αριστερά. Περνάει το Γιούρκα. Περνάει το Πλέξο. Περνάει τον Ντόμ. Και τελικά περνάει και εμένα. Άρα Κρίς, δεν κρατιέσαι. Το Τενερέ φταίει. Όπως πάει ο δρόμος. Λεωνίδα, έρχεσαι κομπλέ. Η διαδρομή μέχρι το χειρό Ποποτλεβίτσα είναι καταπληκτική. Και η θέα από το ύψωμα απλά μαγευτική. Αφού κάναμε τα βάλια μας στα βυζαντινά λουτρά του χωριού Άγκιστρο, ξεκούραστη και γεμάτη ενέργεια, ξεκινάμε τη δεύτερη μέρα με επίσκεψη στο θρυλικό οχυρό Ρούπελ. Η ομάδα, με την ένταξη του Γούλα και του Μίτσου σε αυτή, πυροβόλησε στους ορεινούς όγκους της Μακεδονίας με τελικό στόχο για σήμερα τη Δράμα. Παίρνει απέναντι στα βράχια. Πιο ανοιχτά έπρεπε να μπεις. Ωραίος.
δυσκολίες δεν μας σταματάν γούλα. Και να για την Boxer. Αχ, αυτό το telelever μας έχει φάει την ψυχή. Άρα Τόμ, τι γωνία είναι αυτή στην κάμερα φέτος? Όλα τα κοτρόνια ίσιωμα φαίνονται. Χιονοδρομικό Λάιλα και ο Κρίς ετοιμάζεται. Μη δει αυτό το παιδί ανηφόρα, κάτι παθαίνει. Φυσικά από πίσω ο Γιούρκας, ο Γούλας και ο Μίτσος. Μη χάσουν. Μονοπάτι που παίρνουμε από το χιονοδρομικό είναι καταπληκτικό. Ο Γιώργος θα μπει στάνταρ, δεν υπάρχει περίπτωση. Αλλά δυστυχώς οι κάμερες ορονών μας ήταν σβηστές. Εκτός του Τόμ. Να για την Boxer, να για την Boxer. Φτάνοντας στη τεχνητή λίμνη, στο 100 Ευρωκόπη, βρίσκουμε ένα καταπληκτικό σημείο για να ξεκουραστούμε. Ο Μπλέξο πετάει το drone και μόλις το αντιλαμβάνεται ο Γιούρκας, πετάει ένα ξύλο. Άρα Μπλέξο, εσύ και τα μπλεξίματά σου. Το track που έχω διαλέξει ήταν κάποτε δρόμος, τώρα είναι απλά μια ζούγκλα. Το χιονοδρομικό φαλακρό πάνω από τη Δράμα το καλοκαίρι είναι γεμάτο με άλλα πλάσματα και όχι ανθρώπους. Αγελάδες, άλογα και δύο πανέμορφα κουταβάκια. Η ομάδα χωρίζεται. Οι μισοί φεύγουμε από άσφαλτο για τη Δράμα και οι υπόλοιποι ακολουθούν το τρακ και μπαίνουν σε περιπέτειες. Τόμ, κοίτα με λίγο. Του Τόμ σε μία πτώση στραβώνει ο μπροστινός δίσκος και μετά από μια πρόχειρη επισκευή ξεκινάνε. Φυσικά ο Κρίς και ο Μπλέξο θέλανε μεγαλύτερα μπλεξίματα και τα βρήκαν. Εδώ πηγαίνει λίγο, πεσμένο δέντρο. Όχι, γυρνάμε πίσω, αλλά δεν το πάλι. Γύρω Αντώνη. Ημέρα Τρίτη, το Παρθένο δάσος και ο Νέστος μας περιμένουν να τα εξερευνήσουμε. Από το παρατηρητήριο, ο Νέστος απλώνεται μπροστά μας σε όλο το μεγαλείο. Το Παρθένο δάσος μας κρύβει εκπλήξεις. Άλλοτε ευχάριστες και άλλοτε δυσάρεστες. Σπαρταράει κάτω. Γύρνα. Ο Τόμ οδηγεί το KTM
790 ραλί του Μπλέξο και βρίσκεται σε οδηγική νιρβάνα. Και ο Chris βιδοσκοπεί. Τώρα είδα καρφωθώ πίσω σου, είδα καρφωθώ πίσω σου, ήταν γαμώ τα βίντεο. Ο φίλος ο Γιώργας θέλει βοήθεια, θα πας. Φυσικά και θα πάω για το δάσκαλο. Να μας πάρουν τηλέφωνο να μας πούν τι θέλουν. Βοήθεια θέλουν ρε φίλε. Η βοήθεια είναι γενικής φύσεως η Θα σε λέξη. πετάξω εκεί μέσα, δείξε εκεί μέσα που έχει κενό, εκεί θα σε πετάξω. Και το λάστιχο από πίσω. Καλά δεν λωρετό μου. Καλά τα λες. Έτσι. Ο Γιώργας είχε πάθει λάστιχο και ο Chris και ο Τόμ, μετά από διαπραγματεύσεις με τον κύριο Μπλέξο, ήρθαν να βοηθήσουν. Πιέσεις καλά χώρα. Εγώ επιβλέπω τις εργασίες. Να δω αν το κάνουν καλά. Κάτσε το καλά μέσα. Για να ρωτήσω. Κάτσε το καλά μέσα. Ψηφίζω την Chris, είσαι εντάξει? Η επίβλεψη του Γιούρκα είναι καλή. Για πες μας. Δάσκαλος πρέπει να κάθεται να κοιτάει και να δασκαλεύει. Ναι, Chris, λίγο σπρώξτε από την άλλη. Ο φιλήσικος Δημήτρης παραμένει. Δεν κρατάω και εγώ να βοηθήσω λίγο με αυτό. Νίκη ρε παιδιά. Μπράβο. Τα καταφέρατε. Πρέπει να κάτσε να την Πάμε. σηκώσουμε πρώτα. Καλά, ρε, Πάμε. Παντελάκη, γιατί κάνεις ότι βοήθησες? Για πες μας. Γιατί κάνεις ότι βοήθησες? Αφού επισκευάσει το λάστιχο του Γιώργα, ήταν η σειρά του Chris να οδηγήσει το 790 ράλι του Μπλέξο. Το βράδυ το ταξίδι μας ολοκληρώθηκε στο πανέμορφο Καριόφυτο. Συνέχεια σε λίγες ημέρες.